Καλώς ήρθατε σε ένα ακόμη βίντεο στο κανάλι μου. Εδώ Κική από το κανάλι M&D. Μην ξεχάσετε να πατήσετε ένα like στο βιντεάκι και να κάνετε και μια εγγραφούλα στο κανάλι μου. Είναι δωρεάν. Καλώς ήρθατε στην παρέα μου. Την παρέα της Κικίτσας. Φίλες και φίλοι μου, έχουμε όλους τους υποψηφίους προς αποχώρηση. Και για πρώτη φορά φέτος, λόγω ισοψηφίας, οι υποψήφοι είναι 5, φίλες και φίλοι μου. Ολοκληρώθηκε και η δεύτερη ασυλία και βγάλαμε 3 υποψηφίους που θα είναι υποψήφιοι μαζί με τον Γιώργο Ασημακόπουλο, ο οποίος εξελέγει στην πρώτη ασυλία. Αύριο, στην τρίτη ασυλία, θα δούμε υποψήφια τη Μελίνα Μεταξά. Και έτσι, φίλες και φίλοι μου, συμπληρώνεται η πεντάδα: Γιώργος Ασημακόπουλος, Τζο Μαριδάκη, Κωνσταντίνος Βασάλος, Παναγιώτης Κωνσταντινίδης και Μελίνα Μεταξά. Και βάσει δημοσκοπήσεων, αλλά και τι λέει ο κόσμος, θα σας πω ποιος ενδέχεται να αποχωρήσει αυτή την εβδομάδα. Είναι μια τάση του κόσμου, δεν είναι ακόμη το σίγουρο. Συνήθως, φίλες και φίλοι μου, πέφτουμε μέσα εκτός απρόοπτου. Να ξεκινήσουμε από τον Γιώργο Ασημακόπουλο. Ο Γιώργος Ασημακόπουλος δεν τη δέχτηκε την υποψηφιότητά του, αν και στατιστικά, όπως ήρθαν τα πράγματα και από τις 3 ασυλίες, αφού ιτήθηκαν οι μαχητές, του άξιζε ο τάκος. Αν όχι στην πρώτη, στη δεύτερη, στην τρίτη ασυλία, δεν θα τη γλίτωνε. Είδαμε ότι ήθελε να αποχωρήσει και ο Θελός, τον μετέπεισε η παραγωγή και πάμε τώρα στη Τζο. Η Τζο, φίλες και φίλοι μου, δεν το έχει πολύ βρει, να πούμε την αλήθεια. Οι νίκες της είναι ελάχιστες, είναι μία από τις τελευταίες προσθήκες. Βασάλος, Κωνσταντίνος Βασάλος, ένα όνομα, μια ιστορία. Στατιστικά είναι κάκιστος, αλλά έχει χιούμορ και είναι και ωραίος και μετράει. Και κατά τη γνώμη μου, να τον εξαιρέσω από τώρα, δεν αποχωρεί ακόμη. Τον βλέπω να πηγαίνει μακριά, εγώ. Χωρίς όμως να αποκλείσω και μία έκπληξη, όπως μου έρχεται στο μυαλό τώρα, μια και λέω Βασάλος, η Ευρυδίκη Βαλαβάνη. Ποιος το περίμενε η Ευρυδίκη Βαλαβάνη να φύγει τόσο νωρίς? Λέτε να έχουμε καμία έκπληξη? Και ποιος θα κάνει το reality κομμάτι και το χιούμορ στο reality All Star? Εδώ σε θέλω. Γι' αυτό το κόβω λίγο δυσκολάκι να φεύγει ο Βασάλος. Παναγιώτης Κωνσταντινίδης. Παναγιώτης Κωνσταντινίδης στατιστικά είναι κακός. Επίσης, οι συμπαίκτες δεν τον αντέχουν, αναφέρουν για άσχημη συμπεριφορά, ακούσαμε και κάτι για τοξικότητα, λίγο είναι υπερβολικός. Λίγο πολύ δεν ξέρω, θα μου το πείτε εσείς. Μελίνα Μεταξά, η Μελίνα δεν θα φύγει, παιδιά. Ακόμη η Μελίνα έχει fan club, είναι αγαπητή στον κόσμο και θα πω αυτό που βλέπω στις δημοσκοπήσεις, ότι θα δούμε μία αποχώρηση η οποία θα παικτεί ανάμεσα σε Τζο Μαριδάκη και Παναγιώτη Κωνσταντινίδη. Έτσι το βλέπω. Εκτός κι αν ο Ασημακόπουλος θέλει να φύγει και κάθισε για λίγο και έχουμε καμία συμφωνία κάτω από το τραπέζι, λέω εγώ τώρα. Και όποιος κατάλαβε, κατάλαβε. Φιλάκια, τα λέμε σε επόμενο βίντεο. Γεια σας!